Το θέμα της εργασίας για μένα είναι το δεδομένο, δηλαδή θα πρέπει να δουλέψω, πρέπει να είναι μέσα στη ζωή μου και θα λυπηθώ τη στιγμή που δεν θα έχω δουλειά να κάνω. Νομίζω ότι η εργασία είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας για τη ζωή του ανθρώπου. Νομίζω ότι είναι τόσο σημαντικός όσο είναι και η υγεία. Δηλαδή μας δίνει τη δυνατότητα στον άνθρωπο να επιβιώνει, να δημιουργεί και να εξελίσσεται. Να προσθέσω αξία, να προσφέρω στο κοινωνικό σύνολο, να συνεργαστώ με άλλους για ένα μεγαλύτερο αποτέλεσμα από αυτό που θα έκανα μόνος μου. Έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί μου προσφέρει μια ικανοποίηση και μου βοηθάει την αυτοεκτίμηση. Και χαίρομαι πάρα πολύ που έχω μια εργασία, διότι ξέρω πάρα πολλούς συνανθρώπους μου που δεν έχουν εργασία, είναι στην ανεργία. Και είναι ακριβώς τον αντίποδο αυτού που βιώνω εγώ σήμερα που έχω μια καλή δουλειά. Και ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, η οποία επηρεάζει και την αυτοεκτίμηση και κόβει και τα φτερά ακόμα και των πιο δυνατών ανθρώπων. Είναι η πεμπτουσία της ζωής, δηλαδή είναι δημιουργία. Χωρίς εργασία δεν υπάρχει παραγωγή. Χωρίς παραγωγή δεν υπάρχει οικονομία, είτε αυτή είναι σοσιαλιστική, είτε είναι καπιταλιστική, έτσι. Άρα η εργασία είναι το core, είναι σε όλη τη ζωή μας, την οικονομική και την υπόλοιπη, είναι το πάνω. Χωρίς εργασία δεν ζούμε, δεν υπάρχει ζωή. Για να υπάρχεις επαγγελματικά χρειάζεται το πτυχίο και η εξειδίκευση. Για να ξεχωρίζεις όμως χρειάζεται να έχεις κάτι ιδιαίτερο, να έχεις έναν δυναμισμό. Σίγουρα σε μια καριέρα, εκτός από ένα πρώτο πτυχίο, πρέπει να υπάρχει μια συνεχιζόμενη εκπαίδευση. Η μάθηση είναι μια διαρκής διαδικασία. Δεν έχει αρχή και τέλος, γιατί μόνο έτσι μπορείς να εξελίσσεις και να παρακολουθείς και τις αλλαγές οι οποίες γίνονται στο ευρύτερο εργασιακό περιβάλλον και να είσαι πάντα μπροστά. Πολύ σημαντικό είναι το πάθος, η διάθεση, η θέληση για να κάνεις κάποια πράγματα. Όσο δεν ανεβαίνουμε ιεραρχικά, θα έλεγα ότι πρώτα μετράει η δυναμική των ανθρώπων και σε δεύτερο επίπεδο βρίσκονται τα πτυχία. Σίγουρα χρειάζεται να έχει και πολύ καλό δίκτυο και να αναπτύσσει το δίκτυο των επαφών του, γιατί ζούμε σε μια εποχή συνεργασίας. Το στοιχείο της εξωστρέφειας, της αντίληψης του διεθνούς περιβάλλοντος και γενικότερα της δυνατότητας να δραστηριοποιείται κανείς σε επίπεδο αγοράς, αυτό που σήμερα είναι, δηλαδή στον πλανήτη, είναι αυτό που χρειάζεται. Χρειαζόμαστε ανθρώπους με soft skills, με μεγάλο commitment, που να αγαπούν το όραμα της εταιρείας. Η ικανότητα όμως ενός ατόμου να προσαρμόζεται σε ένα περιβάλλον αρκετά πολύπλοκο, το οποίο είναι και πολύ μεταβαλλόμενο, αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Αυτό λοιπόν που έχει μεγάλη σημασία για μένα είναι κάποιος να έχει σωστές αρχές και αξίες, να θέλει πραγματικά να προσφέρει, να προσπαθήσει, να συνεργαστεί και να μάθει και να φέρει ένα αποτέλεσμα. Και αν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, πρέπει να ξέρει ότι δεν υπάρχουν πολλοί τέτοιοι γύρω μας, οπότε θα βρει δουλειά και θα το ζητήσουν οι εργοδότες σαν διαμάντι. Η γκρίζα εργασία, το θέμα της φοροδιαφυγής και όλα τα συναφή σίγουρα μπορούν να καταπολεμηθούν μέχρι ενός ορίου. Το σημαντικό πρόβλημα που έχουμε για να τα καταπολεμήσουμε σε μεγαλύτερο βαθμό είναι η δική μας νοοτροπία και ενδεχομένως τα κίνητρα που επέρχονται μέσα στις σχέσεις. Η αλήθεια είναι ότι όλοι βολεύονται. Πρέπει να αισθάνονται ότι κάποιοι ενδιαφέρονται για αυτούς. Διότι το να βάζεις τόσο μεγάλες ψηλές ασφαλιστικές εισφορές ή τόσο μεγάλη φορολογία δημιουργεί ένα κίνητρο για τη μαύρη εργασία. Το ζητούμενο λοιπόν είναι πώς οι ιδέες, τα μυαλά, οι άνθρωποι που μπορούν να παράξουν τεχνολογία και τεχνογνωσία που την έχουν αυτή τη στιγμή με νέες υπηρεσίες και προϊόντα, πώς πραγματικά δεν θα καθίσουν να σκεφτούν πώς θα καθίσω να πληρώσω τις εισφορές μου ή την εφορία μου που πρέπει. Όλοι μας θα πρέπει να μάθουμε να είμαστε σωστοί απέναντι στις υποχρεώσεις που έχουμε στο κράτος, αλλά από την άλλη πλευρά θα πρέπει να το θεσμικό πλαίσιο τέτοιο, ώστε να μην είναι αυτή η αγκύλωση και το πρόβλημα για να προχωρήσει η παραγωγικότητα και η ανταγωνιστικότητα της οικονομίας. Η αλλαγή νοοτροπίας είναι η μεγαλύτερη πρόκληση
που αντιμετωπίζει σήμερα η σύγχρονη ελληνική κοινωνία και βεβαίως το δυσκολότερο από όλα τα θέματα για να αλλάξει. Πρέπει η Ελλάδα να αποκτήσει παιδεία. Το όφελος που θα έχει μια επιχείρηση ή το κράτος, για παράδειγμα, να έπαιρνε τους άριστους από κάποια πανεπιστήμια, έστω 1-2 άριστους, θα γύριζε πολλαπλάσιο στην κοινωνία και από τα ταλέντα τα οποία θα ανακαλύπταμε, αλλά και από την αίσθηση της δικαιοσύνης. Κοιτάμε και λέμε ότι ο εργαζόμενος και ο εργοδότης, για να υπάρχει εργαζόμενος πρέπει να υπάρχει εργοδότης. Για να υπάρχει εργοδότης πρέπει να υπάρχει εργαζόμενος. Άρα πρέπει να σταματήσουμε να το βλέπουμε αυτό σαν κάτι που είναι αντίθετο και είναι ένα. Μαζί θα πρέπει να δουλέψουμε για το καλό και των δύο και της οικονομίας σε δεύτερο στάδιο. Αν θέλουμε να ξεπεράσουμε την κρίση, αν θέλουμε με καινοτόμες ιδέες να πάμε μπροστά 1, 2, 5, 10 βήματα, αυτό πρέπει να το κάνουμε αν συνεργαστεί η πολιτεία, η επιχειρηματικότητα και η ακαδημαϊκή κοινότητα. Αυτό είναι για μένα η απάντηση. Καμία κοινωνία δεν μπορεί να πάει μπροστά μονομερός εάν δεν συνεργαστούν οι υποδομές, ο επιχειρηματικός κόσμος, ο εργατικός κόσμος, τα άτομα σαν μονάδες. Δεν μπορεί να πάει τίποτα μπροστά, θα πηγαίνουμε 2 πίσω, 1 μπρος, θα χορεύουμε ένα ταγκό που δεν θα είναι και πολύ ωραίο. Διαφάνεια. Διαφάνεια. Δύσκολο πράγμα, πολύ δύσκολο. Θέλει βόμβα να πέσει. Αυτό το οποίο απαιτείται είναι μια, θα έλεγα τουλάχιστον σε βάθος χρόνου, ριζική αλλαγή του μοντέλου λειτουργίας της οικονομίας. Κάτι το οποίο δυστυχώς δεν το βλέπω, να διαμορφώσουμε μια σχέση ειλικρίνειας και ισορροπίας μεταξύ εργοδότη και εργαζομένου. Κάτι το οποίο έχει χαθεί πάρα πολύ αυτά τα χρόνια. Να μάθουμε να συνεργαζόμαστε, να δούμε αν θέλετε διεξόδους στις αγορές που έχει ο καθένας μας και να δει νέες αγορές και εκτός Ελλάδας. Αλλά το θέμα είναι να μάθουμε από τα λάθη και να γίνουμε καλύτεροι. Θα ήθελα να ξαναβρούμε τις χαμένες αξίες και να τις ζούμε πια στην πραγματικότητα, να είναι αδιαφυσβήτητες πια αυτές οι αξίες στην καθημερινότητά μας και θα ήθελα επίσης να γυρίσουν πίσω τα παιδιά μας που φύγανε στο εξωτερικό και ζουν εκεί και διαπρέπουν.